Γεια σας φίλοι μου και καλώς ήρθατε για ακόμα μια φορά στο κανάλι. Τον τελευταίο καιρό θέλω να σας πω ήμουν πάρα πολύ πιεσμένη λόγω χρόνου και γι' αυτό έχουμε καιρό να τα πούμε φίλοι μου. Όμως παρόλα αυτά σας ευχαριστώ για κάθε μορφή επικοινωνίας, ό,τι είναι αυτό. Comment, likes, εγγραφές κτλ. Και για την εμπιστοσύνη που μου δείχνετε. Φίλοι μου, σε αυτό το βίντεο πάμε να δούμε τι έρχεται το Μάιο, τι να περιμένουμε το μήνα Μάιο, γιατί ο μήνας, φίλοι μου, που έρχεται δεν είναι ήρεμος. Έρχεται για να αποκαλύψει αλήθειες που κάποιοι απέφευγαν εδώ και καιρό. Αυτό θέλω να ξέρετε. Καλώς ήρθατε λοιπόν στο κανάλι και αν αυτό το βίντεο σας βρήκε, τότε να είστε σίγουροι ότι υπάρχει ένα μήνυμα για σας. Φίλοι μου, ο Μάιος φέρνει εξελίξεις και μάλιστα πάρα πολύ έντονες σε έρωτα, χρήματα, καριέρα, και σήμερα σε αυτό το βίντεο θα δούμε ακριβώς τι να περιμένετε και τι έρχεται προς το μέρος σας. Επίσης, πριν ανοίξουμε τα χαρτιά, πάμε να δούμε λίγο γρήγορα στις αρχές Μαΐου. Η Αφροδίτη, παιδιά, περνά στον Ταύρο και εδώ μιλάμε για έρωτες που είτε σοβαρεύουν είτε τελειώνουν αν δεν έχουν βάση. Στα μέσα του μήνα η Πανσέλινο στο Σκορπιό φέρνει κορύφωση, αποκαλύψεις, έντονα συναισθήματα και ξεκαθαρίσματα που δεν μπορούν να αποφευχθούν. Και προς το τέλος του μήνα, το Μάιο βέβαια, ο ήλιος περνά στους Διδύμους και έτσι αλλάζει το κλίμα. Έρχονται συζητήσεις, μηνύματα και αλήθειες που βγαίνουν στο φως. Οπότε παιδιά, ο Μάιος δεν είναι απλά ένας μήνας, είναι ένα σημείο καμπής. Γι' αυτό το λόγο, φίλοι μου, έχω 3 ομάδες εδώ. Πάρτε μια βαθιά ανάσα, θα κάνουμε pick a card. Εντάξει, για να έχουμε πιο πολύ έτσι, ακρίβεια και ποικιλία. Έχω την ομάδα 1 με τον κρίσταλο, την ομάδα 2 με το σύμβολο του αστεριού και την ομάδα 3 με τη σελήνη, εντάξει, και τις φάσεις της σελήνης. Ομάδα 1, 2 ή 3, συγκεντρωθείτε και διαλέξτε με τη διαίσθησή σας, φίλοι μου. Ωραία, πάμε στην ομάδα 1 λοιπόν. Μια γενική ενέργεια, τι να περιμένετε στα ερωτικά, επαγγελματικά, οικονομικά, συμβουλές και αν έρχεται κάτι απροσδόκητα. Eight of Pentacles, η πρώτη κάρτα, 8 πεντάκτηνα. Εδώ, φίλοι μου, βλέπω ότι δουλεύετε πάνω σε κάποιο project στη δουλειά σας ή σε κάποιο, μπορεί να είναι και προσωπικό project, ή θα δουλέψετε σε κάτι δικό σας, με το οποίο σας ενδιαφέρει και ενδεχομένως να σας φέρει χαρά. Θα σας λέω στην αρχή με το που βλέπω και μετά πιο αναλυτικά, να ξέρετε. Στα ερωτικά βλέπω πολύ κίνηση στα ερωτικά, φίλοι μου. Το πιο πιθανό να πάνε όπως θα θέλετε τα πράγματα. Δεν θα μείνετε ανικανοποιητοί στο ερωτικό κομμάτι. Όσον αφορά ξαναλέω, στην αρχή θα σας τα πω συνοπτικά και μετά πιο αναλυτικά, γιατί θα πάρω και άλλες κάρτες. Στα επαγγελματικά, φίλοι μου, βλέπω να ξεκινάει κάτι καινούριο. Υπάρχει κάτι καινούριο στον ορίζοντα. Ίσως, δεν ξέρω αν έχετε κάνει κάποια συνέντευξη, θα σας καλέσουν, κάτι καινούριο θα ξεκινήσει για σας, θα έχετε μια νέα ευκαιρία. Στα οικονομικά, φίλοι μου, βλέπω να μετακινήσετε προς μια νέα προσέγγιση όσον αφορά το πώς διαχειρίζεστε το οικονομικό κομμάτι. Ή να ξεμπλέκετε με κάτι που είχατε, που σας ήταν βάρος, που σας ήταν, ξέρετε, που σας απασχολούσε δηλαδή. Λοιπόν, θα μπει για σας δυναμικά, φίλοι μου, το επόμενο διάστημα ο Μάιος. Από ό,τι βλέπω, είναι καλά τα νέα για την ομάδα 1, αν υπάρχει κάτι απροσδόκητο. Μάλιστα. Εδώ λοιπόν, φίλοι μου, με την ιέρια, κάτι απροσδόκητο, ναι, θα είστε σε μια θέση να μάθετε και θα εξετυλιχτούν πράγματα ενδεχομένως. Αυτή είναι shadow card, δηλαδή περισσότερο όσον αφορά δουλεύοντας πιο βαθιά, ας πούμε, κάποιο μήνυμα από το σκοτεινό σας εαυτό ουσιαστικά. Οπότε, φίλοι μου, στη γενική ενέργεια του μήνα, με το 8 των πεντάκτηνων, βλέπω ότι ο Μάιος για σας είναι ένας μήνας δουλειάς, εξέλιξης και συγκέντρωσης. Εξάλλου σας είπα ότι θα συγκεντρωθείτε πάνω σε κάποιο project. Είναι σαν να χτίζετε κάτι βήμα-βήμα με υπομονή και επιμονή. Πολλοί από εσάς βάζετε ενέργεια σε κάτι πρακτικό, δουλειά, στόχους ή ακόμα και στον εαυτό σας. Δεν είναι ένας μήνας τύχης, αλλά ένας μήνας προσπάθειας, σοβαρής προσπάθειας. Και προσπάθειας που θα αποδώσει, από ό,τι βλέπω. Θα σας ευχαριστήσει αυτό που θα κάνετε.
Θα είστε απορροφημένοι δηλαδή πάνω σε κάποιο δικό σας project με χαρά. Εντάξει, μπορεί και να είναι λίγο κουραστικό, αλλά βλέπω ότι μάλλον κατά πάσα πιθανότητα θα είναι κάτι που θα σας ικανοποιεί. Και όσον αφορά τα ερωτικά, φίλοι μου, έχουμε μια πολύ ωραία ενέργεια. Μιλάμε για σταθερότητα, μιλάμε για ασφάλεια, μιλάμε για μακροχρόνιες προοπτικές. Εντάξει, είναι και η ολοκλήρωση τα 10 των πεντάκτηνων. Μια πολύ ωραία κάρτα. Για κάποιους αυτό δείχνει, φίλοι μου, ότι μια σχέση πηγαίνει σε επόμενο επίπεδο, άρα αν έχετε κάποια σχέση, ναι, προχωράει. Μιλάμε για συγκατοίκηση, δέσμευση ή για κάτι που γίνεται απλά πιο σοβαρό, γίνεται πιο βαθύ ή και πιο σταθερό, όχι επιφανειακό. Ο έρωτας εδώ, φίλοι μου, δεν είναι παιχνίδι, είναι κάτι που χτίζεται για να κρατήσει. Μπορεί να είναι και αυτό το project. Να έχει σχέση και με το ερωτικό κομμάτι. Αν και εδώ δεν μου το δείχνει, μου δείχνει πιο γενικό, αλλά μπορεί να αφορά και αυτό, να έχετε επενδύσει πάνω εδώ. Θα το δούμε και ανάλογα με τα συμφραζόμενα, εδώ, με τα υπόλοιπα. Στο επαγγελματικό σας κομμάτι, με τον άσο των πεντάκτηνων, βλέπουμε νέα αρχή, όπως σας είπα και πριν, μια ευκαιρία που μπορεί να φέρει ανάπτυξη και σταθερότητα. Μπορεί να είναι νέα δουλειά, όπως σας είπα και πριν, πρόταση, project ή κάτι που ξεκινά τώρα και σίγουρα θα έχει προοπτική. Και επίσης αυτή η κάρτα μας λέει ότι αν σας δοθεί η ευκαιρία, να την πάρετε. Δηλαδή, αν έχετε δείτε ότι θα υπάρξει κάποια ευκαιρία, συνέντευξη, κάτι θα σας καλέσουν, θα σας πούν στο επαγγελματικό κομμάτι, να την πάρετε αυτή την ευκαιρία. Θα είναι θετική για σας. Στα οικονομικά, με το 6 πεντάκτηνα, βλέπω μετάβαση, όπως σας είπα και πριν. Φεύγετε από μια δύσκολη ή πιεστική κατάσταση και πάτε σίγουρα σε κάτι πιο ήρεμο. Ίσως δεν είναι ακόμα το τέλειο σημείο, αλλά είναι σίγουρα θα είστε καλύτερα από πριν. Άρα εδώ, συνδυάζοντας το με τον άσο των πεντάκτηνων, αν σας γίνει κάποια πρόταση, ακολουθήστε την, πάρτε την ευκαιρία, γιατί θα πάτε σε κάτι το οποίο θα είναι ωφέλιμο για σας, θα είναι πιο ήρεμο και καλύτερο από πριν. Δηλαδή βλέπω ότι είναι σαν να αφήνετε πίσω το άγχος ή προβλήματα και μπαίνετε σε πιο σταθερά νερά. Τώρα, όσον αφορά τη συμβουλή από το σύμπαν, έχουμε μια βασίλισσα των ράβδων εδώ. Το μήνυμα φυσικά και είναι ξεκάθαρο, θα είστε δυναμικοί και να είστε δυναμικοί και να είστε σίγουροι να πάρετε τις πρωτοβουλίες που είναι να πάρετε. Δηλαδή θα δείτε μπροστά σας πράγματα να συμβαίνουν, πρέπει να πάρετε την πρωτοβουλία. Έχετε, και η ενέργεια εδώ, παιδιά, μας λέει, έχετε αυτό που χρειάζεται. Απλά πρέπει να το δείξετε. Δηλαδή να είστε σίγουροι για τον εαυτό σας, γιατί έχετε όλα τα εφόδια. Να μην αμφιβάλλετε και να δράσετε δυναμικά, έτσι, με δυναμισμό, γιατί τα έχετε όλα, το πακέτο. Η κάρτα της σκιάς εδώ, φίλοι μου, ο Shadow Card, τι είναι αυτό που δεν βλέπετε τι έρχεται απροσδόκητα, έχουμε την ιέρια. Υπάρχει κάτι που δεν έχει αποκαλυφθεί σίγουρα ακόμα, παιδιά. Μπορεί να είναι μια αλήθεια, ένα συναίσθημα ή μια κατάσταση που είναι ακόμα στο παρασκήνιο. Ταυτόχρονα όμως αυτή η κάρτα σας λέει να εμπιστευτείτε παρακαλώ τη διαίσθησή σας. Γιατί βαθιά μέσα σας ήδη γνωρίζετε, ήδη ξέρετε τι είναι αυτό που πρέπει να κάνετε, πώς πρέπει να κινηθείτε. Για να γίνει βέβαια αυτό, χρειάζεται λίγο να συγκεντρωθείτε, να διαλογιστείτε, δεν ξέρω πώς ο καθένας με τον τρόπο του, και να ακούσετε την εσωτερική σας φωνή. Φίλοι μου, πολύ δυνατή η ομάδα 1. Πολύ καλά βλέπω να πηγαίνει το επόμενο διάστημα και ο Μάιος μπαίνει δυναμικά, με πολλή ενέργεια, σταθερότητας και εξέλιξης και νέων ευκαιριών από ό,τι βλέπω εδώ. Ο Μάιος για σας είναι ένας μήνας που χτίζει το μέλλον σας. Προσέξτε, είναι σημαντικό το επόμενο διάστημα για την ομάδα 1. Αρκεί να μείνετε συγκεντρωμένοι και να εμπιστευτείτε τον εαυτό σας. Πρέπει να εμπιστευτείτε, φίλοι μου, τον εαυτό σας εδώ. Εντάξει. Λοιπόν, και θα πάρω και άλλη μια κάρτα συμβουλή. Εδώ τι μου λέει, παιδιά, λέει να συγκεντρωθείτε σε αυτό που είναι σημαντικό για σας. Ωραία. Τι μας λέει εδώ, συγκεντρωθείτε σε αυτό που είναι σημαντικό για σας και μην δίνετε το χρόνο και την ενέργειά σας στο να ανησυχείτε ή να στεναχωριέστε. Δηλαδή προσέξτε πού θα ξοδέψετε την ενέργεια και το χρόνο σας, έτσι, στην ομάδα 1. Γιατί όταν δίνετε ενέργεια στα αρνητικά ή σε αυτό που σας απασχολεί ή σε κάτι το οποίο δεν σας ωφελεί ή είναι στο παρελθόν,
Προσέξτε πού δίνετε την ενέργειά σας, εδώ μου λέει. Έτσι. Γιατί ας πούμε, αν συνέχεια ανακυκλώνετε τι δεν πήγε καλά, τι είναι αυτό που σας στεναχωρεί, το μόνο που θα πετύχετε είναι να το κάνετε μεγαλύτερο. Έτσι. Να θυμάστε ότι με κάθε σκέψη δημιουργείτε το μέλλον σας. Εξάλλου, οι σκέψεις είναι αυτές που δημιουργούν το μέλλον μας. Εντάξει, προσοχή στο πώς διαχειρίζετε την ενέργειά σας και πού δίνετε το βάρος των σκέψεών σας, ας πούμε. Έτσι, που δίνετε το focus σας, την ενέργειά σας. Πάρα πολύ καλά τα νέα, φίλοι μου. Ελπίζω να πάνε καλά όλα όπως θέλετε το επόμενο χρονικό διάστημα. Εξάλλου, βλέπω πάρα πολύ καλά πράγματα να συμβαίνουν εδώ για σας. Εντάξει, και πάω στην ομάδα 2. Στην ομάδα 2 πάμε να δούμε και για σας τι θα φέρει, τι να περιμένετε το επόμενο διάστημα. Στα ερωτικά, στα επαγγελματικά, στα οικονομικά και γενικότερη συμβουλή από το ΣΥΠΑΝ για σας. Ομάδα 2, πνευματική μου οδηγεί μαζί μου αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, Βασιλιάς Πεντάκτηνων, η γενική ενέργεια εδώ. Κάτι με τα ερωτικά ίσως εδώ σας απασχολεί, κάτι δεν σας βγαίνει. Έχετε στεναχωρηθεί, ομάδα 2. Γι' αυτό υπάρχει στεναχώρια στο ερωτικό. Ας αφήσουμε, πάμε να δούμε τα τουλάχιστον μήπως κερδίσουμε σε επαγγελματικό οικονομικό. Ή έχετε επηρεαστεί, Page of Wands. Κάτι καινούριο, ακόλουθος εδώ των ράβδων. Κάτι καινούριο που δεν ξέρω αν θα βγει, δεν θα βγει. Κάτι ένα μικρό. Έχετε κουραστεί. Λοιπόν, είπαμε επαγγελματικά, οικονομικά. Θέλετε κάτι να δείτε στα οικονομικά σας, να πάτε κάπου αλλού. Κάποιο ταξίδι σχετικά με το κομμάτι των οικονομικών. Ίσως λόγω δουλειάς πάτε κάπου. Μάλιστα, εδώ κάτι δεν έχει ολοκληρωθεί, φίλοι μου, και μάλλον από ό,τι καταλαβαίνω είναι από το ερωτικό κομμάτι, το οποίο επηρεάζει και το επαγγελματικό σας εδώ. Ευτυχώς όχι τόσο πολύ το οικονομικό, αλλά το επαγγελματικό σας το έχει λίγο επηρεάσει. Έχετε στεναχωρηθεί, κάτι δεν πήγε ακριβώς όπως τα θέλατε. Για να δούμε και την κάρτα της σκιάς, να βοηθηθούμε εδώ. Για την ομάδα 2 που έχει στεναχωρηθεί. Να. Κάτι δεν έχει βγει εδώ. Έχετε πειραστεί πάρα πολύ από το κομμάτι το ερωτικό. Θα το βρούμε όμως, θα το λύσουμε. Για να δούμε όλα μαζί, φίλοι μου. Κοιτάξτε τι συμβαίνει τώρα, παιδιά. Βασιλιάς Κούπα, ανάποδα. Στη γενική ενέργεια μας έπεσε ο Βασιλιάς Κούπα. Ο Μάιος για εσάς, παιδιά, φέρνει έντονα συναισθηματικά κύματα. Ναι, μπορεί να νιώθετε ότι κάτι σας επηρεάζει βαθιά, αλλά όμως δεν εκφράζεται σωστά. Εξάλλου έχει πέσει ανάποδα. Ή ότι υπάρχει ένα άτομο γύρω σας που το θέλετε εσείς, αλλά δεν είναι συναισθηματικά διαθέσιμο. Υπάρχει μια αστάθεια, σαν να κρατιούνται και κρατάτε σίγουρα πράγματα μέσα σας. Δηλαδή θέλετε να εκφραστείτε και δεν μπορείτε. Ενδεχομένως ακριβώς γιατί το άτομο που σας ενδιαφέρει δεν είναι διαθέσιμο συναισθηματικά. Ή και δεν είναι γενικότερα. Έχετε πληγωθεί, έχετε απογοητευτεί. Βλέπω μια καρδιά που έχει περάσει κάτι πολύ δύσκολο. Για κάποιους είναι χωρισμός, για άλλους είναι απογοήτευση ή μια αλήθεια, παιδιά, που πονάει. Μήπως, ας πούμε, το άτομο δεν είναι διαθέσιμο συναισθηματικά και γενικότερα. Αυτό το χαρτί δείχνει ότι κάτι πρέπει να αντιμετωπιστεί εδώ. Δεν μπορείτε να αγνοείτε άλλο την αλήθεια, τα γεγονότα. Στα επαγγελματικά, με τον ανακόλουθο το ράβδον ανάποδα, βλέπω ότι υπάρχει μια καθυστέρηση ή έλλειψη κατεύθυνσης, που πάνε τα πράγματα δηλαδή. Ίσως νιώθετε μπλοκαρισμένοι ή ότι δεν έχετε τη σπίθα που είχατε πριν. Κάποια σχέδια μπορεί να μην προχωρούν όπως θα περιμένατε ή όπως θα θέλατε. Να ξέρετε, εδώ χρειάζεστε υπομονή και λίγο να σκεφτείτε και να επαναπροσδιορίσετε λίγο τους στόχους σας. Εντάξει, πάρτε λίγο το χρόνο σας στο επαγγελματικό κομμάτι, να σκεφτείτε λίγο τι συμβαίνει, τι θέλετε κτλ. Στα οικονομικά, ενώ βλέπω ότι υπάρχει δυσκολία
στο επαγγελματικό κομμάτι. Εδώ όμως βλέπω προοπτική απ' την άλλη στα οικονομικά. Βλέπω άνοιγμα με το 3 των ράβδων, εξέλιξη και κάτι που αρχίζει να αποδίδει. Τουλάχιστον σε αυτό το κομμάτι πάμε καλά. Μπορεί να μην είναι άμεσο, αλλά υπάρχει ανάπτυξη και ευκαιρίες ανοίγονται μπροστά σας. Δηλαδή βλέπω ότι οικονομικά θα πάτε καλά. Εντάξει, τουλάχιστον σε αυτό το κομμάτι βλέπω καλά πράγματα. Εντάξει, πολύ καλά. Μετά, στην τελευταία θέση όσον αφορά τη συμβουλή του σύμπαντος, παιδιά. Λοιπόν, εδώ δεν έχει κάτι κλείσει, όπως σας έλεγα και πριν. Υπάρχει ένας κύκλος που πρέπει να ολοκληρωθεί. Δεν έχει ολοκληρωθεί κάτι. Γι' αυτό και κάτι μέσα σας τρώει. Γι' αυτό είστε στεναχωρημένοι. Γι' αυτό δεν μπορείτε να εκφραστείτε. Ίσως αποφεύγετε να τον κλείσετε ή καθυστερείτε να κλείσετε τον κύκλο. Το μήνυμα, φίλοι, εδώ είναι. Κλείστε ό,τι έχει μείνει ανοιχτό για να μπορέσετε να προχωρήσετε. Είτε αυτό είναι κυριολεκτικά, είτε μεταφορικά. Εντάξει, εδώ από ό,τι βλέπω από τα συμφραζόμενα, μάλλον αυτό που καταλαβαίνω αφορά το ερωτικό κομμάτι. Μη μένετε πίσω και μη μένετε σε κάτι το οποίο δεν... Πώς να το πω. Εφόσον βλέπω και ότι έχετε στεναχωρηθεί, αυτό που θα σας έλεγα είναι να κοιτάξετε τον εαυτό σας. Να κοιτάξετε λίγο τον εαυτό σας, να προσέξετε τον εαυτό σας και αν κάτι δεν τραβάει, μην το ζορίζετε. Να επιλέγετε αυτά που σας επιλέγουν και αυτούς που σας επιλέγουν. Όσον αφορά, και να μην σπάτε το μυαλό σας στο τι θα γίνει, τι και πώς δεν μπορώ να εκφραστώ, δεν πειράζει, μάλλον δεν αξίζει να εκφραστείτε. Λοιπόν, όσον αφορά την κάρτα της σκιάς, εδώ, φίλοι, υπάρχει μια ενέργεια που δεν είναι όπως φαίνεται, βασικά. Μπορεί να είναι ένα άτομο που υπόσχεται, αλλά δεν πράττει. Γι' αυτό έχουμε σταχωρηθεί. Μάλιστα. Ή συναισθήματα που δεν είναι ξεκάθαρα. Είναι εξάλλου ανάποδα, έτσι. Δεν είναι η πιο θετική εκδήλωση του υπότη των κυπέλων. Κάτι εδώ χρειάζεται προσοχή. Και αν κάποιος είναι μόνο λόγια, θα σας πρότεινα να μην το πιστέψετε. Εντάξει. Δηλαδή, αυτό που έχετε στο μυαλό σας ή που νομίζατε ή που είχατε, εξετάστε το, γιατί κάτι δεν το βλέπετε ξεκάθαρα. Εντάξει. Και αν κάποιος είναι μόνο λόγια ή θα και ναι μεν αλλά, έχετε την προσοχή σας, εγώ πιστεύω ότι θα πρέπει να προχωρήσετε από αυτό. Να σας πω την αλήθεια. Δηλαδή βλέπω σαν να ξοδεύετε ή έχετε εξοδέψει την ενέργειά σας τζάπα. Δηλαδή κάτι σας καταναλώνει ενέργεια και δεν σας δίνει αυτό που θέλετε. Η σύνοψη, φίλοι μου, στη ομάδα 2, αυτό που βλέπω λοιπόν είναι ότι, φίλοι, περνάτε δύσκολο μήνα. Θα περάσετε δύσκολη κατάσταση το επόμενο διάστημα, αλλά είναι σημαντικός ο μήνας και το επόμενο διάστημα. Ναι, υπάρχει συναισθηματική ένταση, ναι, έχετε απογοητευτεί και μπορεί να απογοητευτείτε και έρχονται πράγματα στην επιφάνεια για να θεραπευτούν. Ταυτόχρονα όμως, φίλοι μου, να ξέρετε ότι υπάρχουν ευκαιρίες, μην τις αγνοείτε, δηλαδή μην συγκεντρωθείτε στο τι έχετε χάσει ή πώς έχετε απογοητευτεί και χάσετε ευκαιρίες σε πρακτικό και σε οικονομικό επίπεδο. Να ξέρετε επίσης ότι μπορεί να μην είναι μόνο σε οικονομικό επίπεδο. Ο μήνας για σας, ομάδα 2, είναι ένας μήνας που θα δείτε πράγματα να ξεκαθαρίζουν. Όσο πιο ειλικρινείς είστε με τον εαυτό σας, επίσης, τόσο πιο γρήγορα θα βγείτε από τον κύκλο που σας ταλαιπωρεί. Γιατί βλέπω μπορεί να έρθουν νέα πράγματα, αρκεί να κλείσετε τον κύκλο και να αφήσετε χώρο για τα νέα πράγματα που είναι να έρθουν για σας. Τι μήνυμα έχουμε εδώ επιπλέον για το 2. Λοιπόν, από ό,τι βλέπω, φίλοι μου, ναι, περνάτε δύσκολες στιγμές στο 2. Έχετε περάσει και περνάτε δύσκολες στιγμές. Είναι όμως σημαντικό να θυμάστε ότι ότι μπορεί να έχετε στεναχωρηθεί, αλλά τίποτα δεν σας έχει νικήσει. Ότι βλέπω εδώ ότι ξεπερνάτε τις δυσκολίες και ότι έχετε ξεπεράσει, ξέρετε πώς να ξεπερνάτε τις δυσκολίες, το έχετε ξανακάνει αυτό. Να είστε πιο ευγενικοί στον εαυτό σας και να συγκεντρωθείτε, εδώ λέει να είστε ευγνώμων για ό,τι έχετε τώρα και να μην στεναχωριέστε για ό,τι έχει φύγει. Και εδώ επειδή βλέπω για τα ερωτικά, γιατί έχετε ανθρώπους γύρω σας, γιατί υπάρχει, δηλαδή δεν μπορεί να το βγάλει στο κομμάτι των οικονομικών, αλλά εγώ πιστεύω ότι και από τα συμφραζόμενα ότι αν λίγο αφήσετε αυτό το κομμάτι πίσω, πάτε για άλλα, καλύτερα. Εντάξει, οπότε για συγκεντρωθείτε λίγο σε αυτά που έχετε και στα καλύτερα που είναι να έρθουν, γιατί θα έρθουν, πιστέψτε με. Εντάξει.
για όσους έχουν στεναχωρηθεί. Για δείτε το, εδώ υπάρχει ένας ήλιος, τον βλέπετε το φως? Ή βλέπετε μόνο ότι έχει περάσει και άτομα που δεν σας διαλέγουν ή μπορεί να είναι μόνο λόγια? Για παρακαλώ κάντε focus στον εαυτό σας και στα καινούρια που έρχονται. Ωραία. Είναι πολύ σημαντικό να είστε ευγνώμων και να μην ξεχνάτε τι έχετε. Ανθρώπους γύρω σας, καινούρια πράγματα. Η ζωή συνεχίζεται. Εντάξει. Και να θυμάστε ότι έχετε περάσει πάρα πολλά ήδη και ξέρετε πώς να προχωράτε. Να είστε πιο ευγενικοί και πιο καλοί με τον εαυτό σας. Φροντίστε τον. Φίλοι μου, ευχαριστώ που με ακούσατε. Ελπίζω να πάνε όπως θέλετε τα πράγματα το Μάιο, να καλυτερεύσουν, να βγείτε πιο δυνατοί από κάθε δυσκολία. Και πάω στο 3. Φίλοι που διαλέξατε την ομάδα 3, πάμε να δούμε, φίλοι μου, και για σας τι φέρνει, τι να περιμένετε το επόμενο διάστημα, στα ερωτικά, στα οικονομικά, στα επαγγελματικά. Έτσι μια γενικότερη ένδειξη να δούμε πώς θα πάνε τα πράγματα το επόμενο διάστημα. Τι φέρνει ο Μάιος? Βγήκε κατευθείαν αυτή. Η ενέργεια. Τι έχουμε? Page of Pentacles. Ακόλουθος, συγγνώμη για τα αγγλικά, ακόλουθος των πεντάκτηνων. Είναι και όλες οι κάρτες μου στα αγγλικά και έχω συνηθίσει, συγγνώμη. Κάτι καινούριο προσπαθείτε, θέλετε να ξεκινήσετε. Υπάρχουν μπλοκαρίσματα όμως. Για να δούμε. Ερωτικό. Στα ερωτικά. Knight of Swords. Στα ερωτικά, φίλοι, κάτι προσπαθείτε να το λύσετε με τη λογική εδώ. Να λυθεί μια παρεξήγηση, να το εκλογικεύσετε, να το δείτε ψύχραιμα. Αναζητάτε την αλήθεια σε κάτι που έχει γίνει ή που συμβαίνει. Ή και πάτε για άλλα. Υπάρχει και τέτοια, και αυτή η περίπτωση. Στα επαγγελματικά. Στα επαγγελματικά προσπαθείτε, φίλοι, να υποστηρίξετε τη θέση σας πάνω σε κάτι. Ενδεχομένως έχουν υπάρξει αντιπαραθέσεις μέσα στο επαγγελματικό κομμάτι. Ίσως αποτυγχάνετε μέχρι ένα σημείο, αλλά πρέπει να βρείτε τη δύναμη να το κάνετε εδώ. Γιατί βλέπω ότι υπάρχει παρασκήνιο ενδεχομένως, οπότε καλείστε να υποστηρίξετε τη θέση σας. Στα οικονομικά υπάρχει βελτίωση, βλέπω να ανοίγονται νέες προοπτικές. Γι' αυτό κιόλας ενδεχομένως εδώ βλέπω αυτό, ότι λίγο κάτι σαν να συμβαίνει εδώ στο επαγγελματικό κομμάτι. Γιατί προσπαθείτε, ας πούμε, τόσο έντονα? Έχετε κατηγορηθεί, υπάρχει κάποιος σούσουρος εκεί τριγύρω στο επαγγελματικό? Τι συμβαίνει? The Emperor, ο αυτοκράτορας στη συμβουλή. Και για τη σκιά, το μήνυμα από τη σκιά σας στην ομάδα 3 είναι το 3 πεντάκτηνα. Θα σας πω αναλυτικά, φίλοι μου. Λοιπόν, ακόλουθος των πεντάκτηνων ανάποδα. Ο Μάιος για σας, φίλοι, είναι ένας μήνας νέων ξεκινημάτων σε πρακτικό επίπεδο. Μπορεί να μαθαίνετε κάτι καινούριο, να ξεκινάτε μια νέα πορεία ή να επενδύετε σε κάτι που θέλει χρόνο για να αναπτυχθεί. Λίγο αργεί αυτό, αλλά σταθερή ενέργεια χρειάζεται για κάτι που χτίζεται και που από ό,τι φαίνεται έχει προοπτική. Δηλαδή κάτι ετοιμάζεται, κάτι χτίζεται εδώ. Κάτι βλέπω, σε κάτι αφιερώνετε το ενδιαφέρον σας, το οποίο έχει προοπτική, συγγνώμη. Μπορεί να είναι και κάτι που μαθαίνετε, έτσι, μπορεί να είναι και χόμπι, μπορεί να είναι και δουλειά. Εντάξει, στα ερωτικά μπορεί να σχετίζεται και με τα ερωτικά. Βλέπω εδώ πέρα δράση. Έχετε πάρει δράση στα ερωτικά. Βλέπω έντονη επικοινωνία, ίσως και απότομη. Μπορεί να υπάρξουν συζητήσεις, ξεκαθαρίσματα ή ακόμα και εντάσεις. Εδώ κάποιος φίλοι έρχεται γρήγορα, λέει πράγματα χωρίς φίλτρο ή παίρνει πρωτοβουλία. Προσοχή μόνο στον τρόπο, γιατί η αλήθεια χωρίς ευαισθησία μπορεί να πληγώσει. Κάτι θέλετε να ξεκαθαρίσετε, βλέπω εδώ πέρα. Εντάξει. Βλέπετε, υπάρχει κατεύθυνση, υπάρχει διάθεση για επικοινωνία, για κάτι, με κάποιον θέλετε να έρθετε σε επαφή με κάποιον, θέλετε να λυθούν κάποια πράγματα, κάποιες παρεξηγήσεις, να επικοινωνήσετε. Προσοχή στο πώς θα το κάνετε όμως. Προσοχή. Λίγο μην πληγώσετε και τον άνθρωπο που θέλετε.
ή που τέλος πάντων είναι να γίνει το ξεκαθάρισμα. Στα επαγγελματικά με το 7 πεντάκτηνα, φίλοι μου, εδώ φαίνεται ότι μπορεί να νιώθετε πίεση ή ότι δεν έχετε τη δύναμη να υπερασπιστείτε τη θέση σας. Αυτό που σας έλεγα, ότι καλείστε να υπερασπιστείτε τη θέση σας στο επαγγελματικό κομμάτι. Αλλά ενδεχομένως έχετε κουραστεί, τα όρια σας έχουν κουραστεί ή νιώθετε ότι δίνετε μάχες χωρίς να υπάρχει αποτέλεσμα. Εδώ η κάρτα αυτή, φίλοι, λέει δείτε πού αξίζεται να επιμείνετε και πού όχι. Δηλαδή διαλέξτε αυτό που λέμε τις μάχες σας και που θα δώσετε την ενέργειά σας με σοφία. Εντάξει, γιατί μπορεί να μην αξίζει τελικά να δικαιολογηθείτε ή να εξηγήσετε κτλ. Πάρα πολύ. Εντάξει. Μην χάνουμε την ενέργεια μας τσάπα. Εδώ στα οικονομικά, πολύ θετική ένδειξη για εξέλιξη. Νέες ευκαιρίες βλέπω να ανοίγονται μπροστά σας. Ίσως κάτι που αρχίζει τώρα και θα αποδώσει στο μέλλον. Είναι ενέργεια ανάπτυξης, επέκτασης και προοπτικής. Μπορεί σε κάτι να έχετε επενδύσει. Εντάξει. Και θα πάει καλά, σίγουρα. Τώρα, όσον αφορά τη συμβουλή που έχουμε τον Αυτοκράτορα ανάποδα, το μήνυμα εδώ είναι να επαναφέρετε, φίλοι, τον έλεγχο. Ίσως υπάρχει έλλειψη δομής, πειθαρχίας ή σταθερότητας. Μην το χάσετε. Μην παρασυρθείτε δηλαδή. Μήπως δίνετε τη δύναμή σας αλλού. Είδα και το χαρτί εδώ στη δουλειά. Προσοχή. Δίνετε πολύ προσοχή, βλέπω εδώ στα επαγγελματικά. Ίσως κάποια παρεξήγηση έχει γίνει. Προσπαθείτε να κρατήσετε τη θέση σας, να δικαιολογηθείτε, να εξηγηθείτε. Μπορεί και να μην χρειάζεται τελικά. Έτσι. Μην δίνετε τη δύναμή σας αλλού, να βάζετε όρια, λέει το σύμπαν, αλλά να παίρνετε τον έλεγχο και να σταθεροποιείτε την κατάσταση. Χρειάζεται δηλαδή να ξαναπάρετε τον έλεγχο της ζωής σας, ας πούμε, και να σταθεροποιήσετε με μια κατάσταση που έχει αποσταθεροποιηθεί. Κυρίως για τη δουλειά το βλέπω αυτό, να πω την αλήθεια. Μπορεί να είναι και για το ερωτικό κομμάτι, αλλά προσέξτε πώς θα το κάνετε. Στην κάρτα της σκιάς βλέπω ότι αυτό που δεν βλέπετε, αλλά θα μπορεί και να γίνει και πρέπει να το δείτε, ότι υπάρχει συνεργασία, θα υπάρξει βοήθεια που δεν τη βλέπετε ακόμα ή που δεν την αξιοποιείτε, φίλοι μου. Μπορεί να υπάρχει άτομο ή ευκαιρία που θέλει να χτίσει κάτι μαζί σας. Το είδαμε και εδώ, εσείς προσπαθείτε κάτι να κάνετε, αλλά για κοιτάξτε γύρω σας. Μπορεί να υπάρχουν άτομα που, που διατίθονται, είναι διαθέσιμα να σας βοηθήσουν και να συνεργαστούν μαζί σας. Δεν χρειάζεται λοιπόν να τα κάνετε όλα μόνοι σας. Άρα στο 3, φίλοι, τι βλέπουμε, ότι είστε σε μια φάση χτισήματος και εξέλιξης και υπάρχουν νέες αρχές και ευκαιρίες, ειδικά σε πρακτικό και οικονομικό επίπεδο. Βέβαια, χρειάζεται προσοχή στην επικοινωνία, όπως είδαμε και πριν, και στα όρια και κυρίως στο να πάρετε πίσω τον έλεγχο της κατάστασης. Κάτι σας έχει ξεφύγει. Ο Μάιος για σας, φίλοι, είναι ένας μήνας που χτίζει το μέλλον, όμως προσέξτε να έχετε σωστή στρατηγική. Και θα πάρω και μία κάρτα για συμβουλή στο πώς να κινηθείτε. Αν και τα είπαμε τα περισσότερα, αλλά να δούμε αν έχουμε κάτι επιπλέον. Είναι πολύ σημαντικές και αυτές οι κάρτες της συμβουλής, γιατί βλέπουμε καλύτερα την κατάσταση. Έτσι, γιατί είναι και άλλο deck εδώ, έχω άλλο. Οπότε βλέπουμε αν συμφωνούν ή όχι. Είναι επικοδομητικό και για σας. Λοιπόν, εδώ ξέρετε τι μου λέει, να αγαπήσετε περισσότερο τον εαυτό σας, λέγοντας και κάποιες φορές όχι σε πράγματα τα οποία νιώθετε ότι σας έχουν ρουφήξει την ενέργεια και σας περιορίζουν. Κάτι στο επαγγελματικό συμβαίνει εδώ. Κάτι τέτοιο, έτσι. Ή μπορεί και να είναι και στο ερωτικό, γιατί βλέπω ότι τρέχετε προς μια κατεύθυνση να τα ξεκαθαρίσετε τα πράγματα. Άρα στο ερώτημα αν εδώ κάτι τελειώνει, μπορεί κιόλας να είναι αυτό, ή χρειάζεται να ξεκαθαρίσετε τα όρια σας. Κάτι σας αποστραγγίζει, που λέμε εδώ. Κάτι κάνει draining, σας αποστραγγίζει και σας περιορίζει. Άρα πρέπει να βάλετε τα όρια σας, όπως είπαμε και πριν. Λέγοντας όχι, πρέπει να πείτε λοιπόν όχι, αντί συνέχεια να λέτε ναι και να προσπαθήσετε να τους ικανοποιήσετε όλους. Αυτή λοιπόν δεν είναι μια πράξη αγάπης το να πείτε και όχι στους άλλους. Άρα αυτό που μας λέει εδώ και για την ομάδα 3, το είδαμε λίγο και στο 2, είναι να αγαπήσετε περισσότερο τον εαυτό σας, κοιτάζοντας περισσότερο τον εαυτό σας και να μην προσπαθείτε να τους ικανοποιήσετε όλους γύρω σας, βάζοντας τον εαυτό σας σε δεύτερη μοίρα. Εντάξει. Λοιπόν, φίλοι μου, εύχομαι να πάνε όλα όπως θα θέλετε. Προσοχή, όπως είπαμε, λίγο στο πώς θα κινηθείτε για να πετύχετε αυτά που θέλετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να προσέχετε και να είστε όλοι καλά.